Το ποδόσφαιρο πάει Αγγλία. Η ευχάριστη έκπληξη ήταν η Βόρειος Κορέα. Αφού απέκλεισε την Ιταλία, έπαιξε κατά της μεγάλης Πορτογαλίας στα προημιτελικά. Οι θεατές έτριβαν τα μάτια τους όταν οι Βορειοκορεάτες προηγήθηκαν με 3-0. Το ίδιο απίστευτη όμως ήταν και η αντίδραση της Πορτογαλίας. Ο θρυλικός Εουσέμπιο σκόραρε 4 φορές και έδωσε τέλος στα όνειρα των Βορειοκορεατών. Τελικό σκορ 5-3 υπέρ των Πορτογάλων. Αυτό που πάντως σηματοδοτεί τη διοργάνωση δεν είναι άλλο από μια αμφισβητούμενη φάση που συζητιέται ακόμη. Τελικό στο ναό του ποδοσφαίρου στο Wembley, Αγγλία-Γερμανία, συναρπαστικό παιχνίδι, 2-2 κανονικός αγώνας. Παράταση, σου του Χέρστ, η μπάλα στο δοκάρι. Πέρασε ή δεν πέρασε τη γραμμή. Ο Ρώσος διαιτητής, αφού συμβουλεύτηκε τον επόπτη, κατοκυρώνει τον γκολ. Ακόμα και σήμερα είναι δύσκολο να αποφανθεί κανείς για τη γνησιότητα του τέρματος που οδήγησε την Αγγλία στην κατάκτηση του κυπέλου για πρώτη και μοναδική φορά έως σήμερα. Τελικό σκορ 4-2. Μεξικό, η αποθέωση των μάγων της Βραζιλίας. Οι απόψεις διείστανται. Ποια ήταν η καλύτερη Βραζιλία, αυτή του 58 στα γήπεδα της Σουηδίας ή αυτή του Μεξικού? Δεν ήταν μόνο η Βραζιλία. Στο δρόμο προς τον τελικό πολλά παιχνίδια έκοψαν την ανάσα. Το δραματικό μάτς του ημιτελικού μεταξύ Ιταλίας-Γερμανίας. 4-3 υπέρ των Ιταλών σε ένα μάτς που θεωρείται ως ένα από τα καλύτερα στην ιστορία του θεσμού. Μέσα σε όλα αυτά και η απόκρουση του αιώνα. Η απόκρουση του Άγγλου τερματοφύλακα Gordon Banks σε κεφαλιά του Πελέ. Ακόμη, πολλοί ξύνουν το κεφάλι τους για να καταλάβουν πώς είναι δυνατόν ο τερματοφύλακας να πραγματοποιεί αυτό το απίστευτο ακροβατικό. Το κερασάκι στην τούρτα? Το γκολ του Κάρλος Αλμπέρτο στο τελικό με την Ιταλία. Ζογκλερικά των Βραζιλιάνων, η μπάλα στον Πελέ, assist και άπιαστο σουτ στη δεξιά γωνία του Αλμπερτόζη. Γκολ ποίημα. Η Βραζιλία συντρίβει την Ιταλία με 4-1 και κατακτά το παγκόσμιο κύπελο για τρίτη φορά. Αυτή τη φορά το κρατά στην τροπαιοθήκη της για πάντα. Οι Γερμανοί ξανάρχονται. Για την ακρίβεια κατακτούν για δεύτερη φορά το παγκόσμιο κύπελο στην ιστορία τους. Ο Φραντς Μπέκενμπάουερ σηκώνει το τρόπαιο στον τελικό του Μονάχου. Οι περισσότεροι αντικειμενικοί φίλαθλοι ήθελαν νίκη της Ολλανδίας, της ομάδας του ολοκληρωτικού ποδοσφαίρου, του υπτάμενου Ολλανδού, του Γιόχαν Κρόιφ. Ο Κρόιφ κερδίζει ο ίδιος το πέναλτι με το οποίο η Ολλανδία προηγήθηκε. Δεν ήταν αρκετό. Απάντησε ο Γκέρτ Μίλερ με 2 γκολ. Η πειθαρχία επιβλήθηκε τις δημιουργικότητες. Στα αξιοσημείωτα η αναμέτρηση Δυτικής και Ανατολικής Γερμανίας. Μια μάχη πολιτική. Η Δύση κατά της Ανατολής. Καπιταλισμός, κομμουνισμός. Οι Ανατολικοί κέρδισαν με 1-0. Πύριος νίκη.